Στο δρόμο τη βρήκα, ερχόταν να σε δει. Επιτέλους, δόξα σοι ο Θεός. Καθίστε κυρία Ζωζό. Να κάθισε Ζωζό. Να και ένας άνθρωπος που δεν έρχεται να με δει για ρουσφέτη. Σήμερα βρήκατε να μου το πείτε αυτό, κύριε Θεόφιλε. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί σήμερα για κάτι τέτοιο έρχεται εκεί η Ζωζό. Μπα, χάλασε και αυτή δηλαδή. Πρόκειται για τον εξάδελφό μου, κύριε Θεόφιλε. Θα το θεωρούσα μεγάλη μου υποχρέωση. Ξέρεις τι σκέφτηκα, Θεόφιλε, για ιδιαίτερος που έλεγες. Ναι, μάλιστα. Ακούστε κυρία Ζωζό μου. Η αλήθεια είναι ότι χρειάζομαι έναν ιδιαίτερο, αλλά ξέρετε για αυτή τη θέση χρειάζονται μερικά εντελώς ιδιότυπα προσόντα. Από προσόντα άλλο τίποτα. Πρώτα είναι τελειόφυτος της νομικής. Όχι τέτοια. Άλλα προσόντα εννοώ. Ξέρει γαλλικά, αγγλικά. Έχει μεγάλη εγκυκλοπαιδική μόρφωση. Όχι τέτοια. Δεν μου λέτε, λέει ψέματα? Ψέματα? Ναι. Είναι ψεύτης, παραμυθάς? Απέναντίας είναι ειλικρινέστατος, θύμιος, φιλαλήτης. Α, το φουκάρα.